Θέλω να σε ρωτήσω και να μου πεις ειλικρινά. Γυρίστηκε το βίντεο εν γνώση σου? Ναι. Ήταν δηλαδή αυτό το βίντεο μια επαγγελματική επιλογή, μια επαγγελματική συνεργασία? Ναι. Σου τηλεφώνησε και σου έκλεισε κάποιο ραντεβού, φαντάζομαι. Ναι. Ήταν μια πολύ απλή συνάντηση. Μου είπε ακριβώς το θέμα, πώς θα γίνει με όλα τα παρελκόμενα και ό,τι πρέπει να ξέρω τέλος πάντων. Και μέσα σε 5 λεπτά είπα το ναι. Ο Μιχάλης, η Νίκη, ο Πέτρος, η Μαρίνα, ο Γιάννης, τα παιδιά και οι έφηβοι είναι το μέλλον μας. Γνωρίζουν όμως πραγματικά ποιο άθλημα τους ταιριάζει. Τους δώσουμε την ευκαιρία να ανακαλύψουν με επιστημονικό τρόπο τις πραγματικές τους δυνατότητες. Μέτρηση δύναμης στα χέρια. Μέτρηση ταχύτητας. Μέτρηση δύναμης και εκρηκτικότητας στα πόδια. Μέτρηση ευληγησίας. Μέτρηση αντοχής. Σωματομετρήσεις. Μου λέει, δεν θα είναι κάτι που δεν το έχεις ξανακάνει. Δεν σου ζητάμε τίποτα που δεν μπορείς να δώσεις.